συγκινήθηκες που... Εννοείται, Και τα μωρά συγκινήθηκα. τέλεια, κρατούς με τις μαύρες πινελιές, Ναι, είχα υπέροχα. την. Ήταν πάρα πολύ συγκινητικό. Τα πλήγες Αφενός, φωτογραφίες. ναι. Για να καταλάβεις, εγώ δεν έβγαλα ούτε μια φωτογραφία. Τόσο συγκινημένη ήμουν. Αυτές τις έβγαλαν οι αδέρφοι μου, η Άντρια ρε μου, εσέ τι λέει. Ήμουν πάρα πολύ συγκινημένη γιατί καταλαβαίνεις, ήταν διπλή χαρά. Είναι η καλύτερη μου φίλη, ας πούμε, με τον αδερφό μου. Βέβαια, συνέχεια με την Ιωάννα είναι τρολάρα με το επιτέλους! Σε καταφέρετε τα, ξέρεις. Επειδή είναι τζαμέ η φάση, επειδή προσπαθούσαν τον χρόνο COVID, αυτά το ένα το άλλο, μετά από 10 χρόνια σχέσεις επέρασε και μια επαντρευτήκα. δεκαετία, ρε Μαριλένη. Την αποκαταστήσαμε. Ήταν πάρα πολύ συγκινητικό. Είναι ο μικρός μου αδερφός, ξέρεις. Ένα το νιώσεις που να παντρέψεις την αδερφή σου. Ένα περίγραπτο το συναισθήμα. Επειδή ξέρω ότι εσύ έχεις της μια αδυναμία, το καταλαβαίνω. Εννοείται. Κι εγώ του έχω μία μεγάλο δύο. Μεγάλος δεσμός του, ναι. Μία δύο, πολλές. Πολλές αδυναμίες. Έκλαψες δηλαδή κιόλας, συγκινήθηκες. Συγκινήθηκα στην αρχή. Στα λάματα, πού ήταν στα το πήγα, λάματα, στα λάματα. Ναι. Στα λάματα και η φάση που δεν αποτυπώθηκε στο φακό καθόλου, η φάση όταν την είδε, τώρα να συγκινηθώ, βάλε. Στεκόταν ο Ραφαήλ Στυλιανός με τον παπά μου και η μάμα μου και εμένα δίπλα από εδώ πλευρά. Μόλις την είδε την Ιωάννα, έκαμε έναν ύφος. Έβλεπα ότι είναι ακόμα ερωτευμένος. Φωνατρίχασα και εγώ τώρα να έρχεσαι να συγκινούμε όλα ναι, τα πράγματα. Δηλαδή ήταν priceless το ύφος. Έχει αποτυπωθεί στη μνήμη μου. Νομίζω και είναι το highlight του γάμου. Το ύφος όταν είδε ο αδερφός μου να κατεβαίνει η γυναίκα του, ας πούμε, ήταν ίσον και περηφάνεια, ίσον και έρωταν, ίσον και αγάπη, ίσον και χαρά, ήταν όλα σε αυτόν το βλέμμα. Ναι. Αλλά όλη η φακή ήταν στην ύφη, το κατέφτανε, ναι, κατάλαβες. Έτσι γίνεται πάντα, δεν είναι έτσι. Ναι. Εγώ η τυχερή που το έχει δει που λέει το Παπαζόγλου. Μαριλένη μου, εσύ τηλεοπτικά έχεις δοκιμαστεί,